φως, μόνο το σκοτάδι. Κάτω από τα στέγες κάπου 2 μέτρα λάκκο. Ποιος μιλάει δεξιά, σε βλέπω κάπου. Κι εσύ πουτάνα για χαλάρωσε και κάτσε κάτω. Πλά φαντάζεσαι και γράφεις είσαι fake stand. Είμαι ο πιο true, δεν την βλέπω gangsta. Άμα σκάσουνε τα λάνια γίνεστε σου μα. Ακούσουνε το click clap. Θα το βάλουνε στα πόδια ας τα chit-chat. Με κουράσανε τα λόγια με παντού. Κάνω μαγείες και βουντού. Στην αφάνκατε, τις τιμές μου δεν τις πιάνουν μες στο Mercedes. Έχουμε βάλει τα παιδιά σου, μιλάει για γκέτο μα δεν έχουνε ιδέα. Όταν σε πάρω ξέρω δεν θα πεις κουβέντα. Έχω money, έχω drugs, είμαι deal. Έχω πάρει στην πουτάνα μου τσιντσίλ. Έχω άκρες να βουλώσω κάθε τρύπα. Και έχω τις σφαίρες να ψεκάσω όλο το τμήμα. Και θα πάω στον παράδεισο δεν ξέρω. Χαμαρτίες φορτωμένες κι υποφέρω. Λα τα χρόνια αυτά το zoom είναι μοιραίο. Τι κι αν έκανα δεν ήτανε τυχαίο. Πήρα τηλέφωνο και ερχόμαστε για σας. Τώρα κρυφτείτε γιατί είπατε πολλά. Δεν έχουν όπλα μόνο keyboard είναι για αφελείς, είστε young, είστε young, αφελείς, δεν έχεις κάνει τίποτα, ζητές σε dream, έχω το cheese, μιλά πολύ, βλέπω την τσέπη τους και είναι funny thing,